Γεια σας παιδιά, είμαι ο Διονύσης Αναστασόπουλος και σήμερα θα κάνουμε το πρώτο βίντεο στο κανάλι μου και παίζουμε Hero Zero. Είμαι 23 level, αυτές είναι οι δεξιότητες μου. Είμαι σε μια ομάδα και είμαι αρχηγός, εγώ την έχω φτιάξει. Αύριο στις 12 έχουμε μάχη και έχω πάει και στις ειδικές αποστολές στο που είναι η Lucy. Το έχω συμπληρώσει μια φορά και έχω περάσει σε δεύτερη. Αυτός εδώ είναι 40 level, είναι πολύ δύσκολος, θα παίξουμε όμως μάχη μετά. Αυτό θα το πουλήσω τώρα. Πάμε να κάνουμε μία μάχη. Και σχεδόν νικάμε. Είναι καλός στη δύναμη. Νικήσαμε. Και αυτά που μας έδωσε. Κερδίσαμε 325 κέρματα. Και πάμε να κάνουμε την ειδική αποστολή αφού βάλω λίγες δεξιότητες εδώ. Να κάνουμε καλή αναμετώλη. Και πάμε. Το αντικείμενο δεν είναι και πολύ καλό, αλλά δεν είναι. Καλά, χάσαμε. Είναι πολύ δύσκολος. Λοιπόν. Δεν μπορούμε να κάνουμε άλλη μονομαχία. Στη λίστα κατάταξης στους ήρωες είμαι πολύ πίσω, η ομάδα το ίδιο. Στο πρωτάθλημα είμαι στο Μπρούτσινο 2 και είμαι θέση 66. Εβδομαδιαίο τουρνουά εμπειρία είμαι 357 στη τιμή 178 και η τιμή ομάδας 162. Λοιπόν, τώρα θα βάλουμε μια αποστολή. Αυτή είναι εδώ. Και αυτή είναι η ομάδα, όπως είπα και στην αρχή. Η ομάδα μου. Αυτά τα έχω αναβαθμίσει εγώ. Έτσι. Έχουμε 30 κέρματα, 0 donuts, 12 καρπούζια. 1870 τιμή ομάδας. Και έχω ένα άλλο άτομο στην ομάδα μου, ο Κώστας Αναστασόπουλος. Να τον δείξω κιόλας. Αυτός εδώ είναι. Και σημειώσεις και περιγραφή δεν έχω βάλει ακόμα. Θα δω αν θα βάλω κάτι. Και αυτά για αυτό το βίντεο. Είναι το πρώτο που κάνω στο κανάλι μου και μπορεί να είναι λίγο σύντομο, μικρό. Κάντε like σε αυτό το βίντεο και ένα subscribe στο κανάλι μου. Γεια σας.